Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς είναι έξω εδώ πέρα που μένω εγώ, εντάξει? Ωραία, πάμε να δούμε. Περιμένετε εδώ πέρα, θα βγούμε έξω και να δείτε. Να το, εδώ έξω. Είναι ωραίο, μένω σε μια πολυκατοικία. Ναι. Ας δούμε λίγο εδώ πέρα. Ένας φίλος μου εκεί πέρα. Εδώ, νάτος. Ωραία. Λοιπόν, αυτοί είναι κάποιοι γείτονές μου. Ωραία. Στο άλλο βίντεο θα σας δείξω πιο πολύ ωραία, εντάξει? Και θα είμαι κάτω στο δρόμο, εντάξει? Και θα δείχνω, θα δείτε στο επόμενο βίντεο, εντάξει? Bye!